out for the rollers, sipping whiskey from the solo, me sober. Always had a chick, this is more so about her. I'm always too one. Γεια σας φίλες και φίλοι του YouTube, Magnus εδώ. Και σήμερα θα παίξουμε μαζί με τον Αντώνη το Skyblock server μου. Εν τω μεταξύ λίγο το έφτιαξα και ανακάλυψα και ένα νέο νησάκι. Αυτό όμως το έφτιαξα σε survival. Επειδή δεν θέλω να ξαναπέσω, όπως θυμάστε, και ανακάλυψα αυτό το νησί εκεί, το οποίο την άλλη φορά ούτε το προσέξαμε. Ενδιαφέρον. Ενδιαφέρον, λέει ο Αντώνης. Εν τω μεταξύ μου πήρε λίγη ώρα. Εντάξει, άκου φάση τι είδα μόλις τώρα. Τι είδες? Εντάξει. Καινούργιο τραγούδι. Θα μου κάνω πιάτα. Εν τω μεταξύ σήμερα θα κάνουμε το νησάκι δίπλα κάπως στο μεταξύ, σπίτι. ένας φίλος μου, δεν θα πω ονόματα για προσωπικούς λόγους, ο Μάγνους τον ξέρει, καλά δεν λέω. Κάτω ποιον λέω. Εμένα. Ναι. Sorry. Ό,τι λέω έχεις πει. Αυτό το όνομά μου το έχεις πει ξανά σε βίντεο. Έλα. Μα βασικά, αυτό το κομμάτι έλεγα. Άκου. Δεν ξέρω αν ακούγεται σε εσάς η μουσική, αλλά εδώ ακούγεται σε εμάς. Άντε, άμα δεν ακούστηκε το ξαναβάζω, ρε. Το chest, περίμενε. Το chest είχε τίποτα. Τίποτα, τα πήρα όλα. Ωραία, θα πάμε. Εν τω μεταξύ αυτό το αμένιο νησί σε λίγο καιρό θα είναι σπίτι μου. Ναι, πορτοκαλιά, βρωμιά, μόνο πορτοκάλια σκέφτεσαι. Η ζωή πορτοκάλια. Ξαναπάμε. Πάμε. Ωχ, 2 iron swords. What? Τι είναι? Α, ένα είναι. Ωχ! What? Σοβαρά τώρα, ήταν πριν αυτή η γελάδα εδώ. Ναι. Μακάρι να με ακούσει, γιατί σίγουρα μου πει στο βίντεο. Έπρεπε να δείτε τώρα τη φάρσα μου, έλεος. Ναι, πιο σκάτα δεν γινόταν. Τι είπα! Όχι. Απ' τη μία λέω τώρα να καταργήσω το βίντεο. Άσε σιγά. Εντάξει, θα δούμε αν θα είναι καλό. Αλλιώς θα το καταργήσω. Πορτοκαλάδα. Βγάλ' το! Εν τω μεταξύ ξανά έχει γίνει αυτό το πράγμα στο Σιλιδέριο. Κάτι τέτοιο σχεδόν. Στο Σιλιδέριο θυμάμαι είχε γίνει κάτι τέτοιο, αλλά τότε είχα πει μη βρεις τέκνα μου. Αχ, τα παλιά χρόνια. Εντάξει, αυτή είναι η μουσική του intro. Άμα το καταλάβω. Ναι, που σου φτιάξαν intro. Το αλλά έχει σταματήσει το κανάλι σου αφού μου είπες πριν. Ναι, το ξέρω. Τότε τι σε νοιάζει με το κανάλι σου? Αν και τζάμπα να πω και σταμάτησε το κανάλι σου, μια χαρά YouTuber ήσουν. Ναι, μόνο που δεν το διέγραψα. Τι? Σκέψου ότι έχεις 113 ή 116. 111 είναι. Και εγώ έχω 185. Τι φάση?
Ενώ όμως εσύ το ξεκίνησες πιο νωρίς από μένα το YouTube, πού το πας? Ένα χρόνο νωρίτερα. Χρόνο. Λίγο είναι ένας χρόνος, δεν είναι κάτι. Μια χαρά έτσι. Δεν είναι κάτι. Holy ground. Εν τω μεταξύ 5 λεπτά τραβάμε, σε λίγο θα σταματήσει και το βίντεο. Σε ένα 5 λεπτό, 10 λεπτό. Σε αυτό το νησί θα πάω εγώ εκεί. Πρέπει να δούμε τώρα το ακριβές σημείο. Να το. Φοβάμαι μην πέσω με κάποιες ώρες. Stapler. Εγώ δεν μιλάω το μεταξύ καθόλου. Είσαι εδώ. Εν τω μεταξύ δεν μου αρέσει καθόλου να βρεις το βίντεο μου. Ωραία. Γιατί δεν μιλάω το συνορέτο μεταξύ εγώ. Για αρχή θα ψήσω αυτά. Δεν θα βάλω αυτό εδώ. Τι κάνεις, έβαλε το play Pokemon Go. Σταμάτα, έτσι και ακούγεται. Το play Pokemon. Γιατί πολύ σπώναρε μια γελάδα εδώ. Όχι, ναι. Πήρε και κρέας. Όλη την ώρα λες I play Pokemon. Ιου, βρωμιές. Έτσι, παιδιά, να γράψετε στο Google, βασικά στο YouTube, I play Pokemon Go, να πάτε και να το κάνετε όπως εγώ. Αν σ' άκουσαν τώρα κιόλας, δεις και λίγο 2 μέτρα μακριά επειδή τριγυρνάς όλη την ώρα. Είμαι swag. Και δεν σε ξέρει όλη η Ελλάδα. Κάτσε να το βάλω. Όχι! Όχι! Βγάλ' το, please! Θα σταματήσω το βίντεο! Μου λες τι όλα. Εσύ που έβαλε γκρόμια τώρα. Βλέπεις Sinboy ο βρωμιάρης. Boy, is your boy? Boy. Έβαλε Sinboy! Όχι! Όχι! Εν τω μεταξύ αρκετά λεπτά τραβάμε. Σταμάτα με το Sinboy σου! Δίπλα μου κιόλας το έβαλε. Στο αυτή να ακούς Sinboy. Το έσπισα. Εντάξει. Και dislike το έκανα. Μπράβο! Όχι! Σταμάτα, βγάλει το κι αυτό! Ωραία, εδώ θα αφήσω αυτά. Βγάλ' το σπίτι σου πια underground και από τη μακαρονάδα μακαρονά. Δεν έχω και πολύ ξύλο. Ξέχασα, πρέπει να φυτέψω και ένα δέντρο. Σαν σου... Εν τω μεταξύ στο επόμενο βίντεο πρέπει να βάλω και ένα δέντρο για να βάλω ξύλο γιατί δεν έχω. Σοβαρά βγάλ' το. Θα σε δείρω. Όχι, θα με δεις, συγγνώμη. Ο Μάγνους ξέρει πάρα πολύ καλό ξύλο να παράγει. Ναι.
Γιατί να φας κι άλλο ξύλο όπως την άλλη φορά. Τι. Τι έβαλε πάλι. Εν τω μεταξύ λίγο σταματάμε και το βίντεο μας. Next. Next. Έτσι είναι το σπίτι για αρχή. Να, πάρει. Ωραία. Έχουμε φιλτράκια τώρα να φτιάξουμε. 100 ώρες. Όχι, στην πρώτη πόσο τραβάς βίντεο. Πρέπει να σταματήσουμε και σε λίγο το βίντεο. Ωχ, τι μουσική έβαλε πάλι. Ωραία, έχουμε και νερό τώρα. Ωραία, αυτό το αφήνουμε μέσα. Εν τω μεταξύ αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like. Ένα subscribe, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια. Βασικά στο επόμενο part. Ναι. Γεια σας!